Και τώρα, κυρίες και κύριοι, σε νέα αποστολή, Γεωργίου και Παρασκευόπουλος. Σε νέα αποστολή, κυρίες και κύριοι, στον Αμαζόνιο είμαστε. Στον Αμαζόνιο της Ηλίας, καθώς βλέπετε το ποτάμι να ρέει με άγριους ρυθμούς. Χειρότερα από την Παταγωνία, κυρίες και κύριοι. Η θερμοκρασία να έχει πέσει κατακόρυφα. Και χωρίς μπλούζα ο Παρασκευόπουλος και ο Γεωργίου θα επιχειρήσουν το ακατόρθωτο, το ανεπανάληπτο. Βουτιά στο ποτάμι! Παταγωνία της Ολυμπίας! Εκεί πήγαινε Θα επιχειρήσουν το ακατόρθωτο, το ανεπανάληπτο. 3! Περίμενε. Δεν βγάζει καλά. Γαμάει, πάμε πάνω! Όχι εδώ! Γαμάει, φίλε! Κυρίες και κύριοι, τελείωσε το πρώτο μέρος. Έλα ρε Διουζάκη, δεν μπορεί να μην κάβλει. Κυρίες και κύριοι, Mission 2 μάλλον τώρα, στην Παταγωνία της Ολυμπίας, με Παρασκευόπουλο και Γεωργίου στο δεύτερο μέρος. Mission 2. Fight! 3, 2, 3, 2, 1, go! Πάμε έξω! Είναι σαν γαμώ την Παναγία του τα νερά. Το team και τώρα το team Χριστόπουλος Παρασκευόπουλος στο wipeout. Πάμε να έτσι. Πάμε. Mission 3 Παρασκευόπουλος Χριστόπουλος. 1, 2, 3. Δεν κολώνουμε ρε. Κολώνει αεροπορία. That's all about money, man. Γαμάτο. Wipeout. Wipeout. Πομπούλιο. Wipeout. Μαλάκες, έχω μια ιδέα. Πάμε.